Η εκκλησία αυτή γιορτάζει από τις 6 Αυγούστου μέχρι τις 15 Αυγούστου. Και τα φίδια βγαίνουν αυτά από τις Σωτήρες, μεταμόρφωση της Σωτήρες από τις 6 μέχρι τις 15. Και πού βγαίνουν? Βγαίνουν εδώ στον καμπαναριό της, σε ένα δρόμο που κατεβαίναν οι παλαιοί, σε ένα μονοπάτι, και εδώ στην απάνω μεριά της εκκλησίας. Εδώ ήταν μοναστήρι και είχε καλογρίες, και ερχόταν οι πειρατές από τη θάλασσα. Είναι 500 χρόνια που γιορτάζει ο ναός αυτό το πράγμα. Ερχόταν εδώ πέρα και κακοποιούσαν τις καλόγριες και ελεγατούσαν και το μοναστήρι. Και γι' αυτό οι καλόγριες αυτές αδειηθήκαν στην Παναγία τη Θεγένη με αυτούς. Η Παναγία παρουσίασε τα φίδια αυτά για υποστήριξη των καλογριών. Το μήκος τους είναι από 16 πόντες μέχρι 60. Είναι όπως το μετάξιο προς το πούπουλο. Το βάνεις εσύ όπου θέλεις στο σώμα σου. Αν έχουμε και πονάκια εμείς οι ηλικιωμένοι, περνάνε. Αλλά όμως πρέπει να πιστεύουμε ατράνταχτα στην Παναγία, στο Χριστό και στη θρησκεία μας. Υπήρχαν χρονιές που δεν βγήκανε πάλι τα φίδια αυτά. Το 1940 με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν βγήκανε. Το 1953 που έπεσε με το σεισμό, έπεσε ο καμπαναριός της και έπεσε και η εκκλησία εδώ πέρα εδώ, δεν βγήκανε. Και το 1974 με το Κυπριακό πάλι δεν βγήκανε. Για μας όταν δεν βγουν τα φίδια αυτά είναι ένα σημάδι το οποίο περιμένουμε κάποιο κακό. Τόσο για εδώ για την Κεφαλινία όσο και για την πατρίδα μας την Ελλάδα.